Λοιπόν, αισθάνομαι πολύ χαρούμενος να πούμε για ακόμη μια χρονιά απέναντί σας. Λοιπόν, πριν περάσουμε στους αποσυμμένους διαγωνιζόμενους, ας γνωρίσουμε την δική μας επιτροπή. Η Κατερίνα Κυριακή, ο Βάσκος Μητράκης. Λοιπόν, ας περάσει ο πρώτος φίλος. Υποψήφιο. Το μπάκι μου. Φωτοκίνητο μου, φωτοκίνητο μου. Καλησπέρα. Έχω βγει παντού. Δεν θέλω να το μιλάω, δεν το τραβά. Μπορείτε ψάχνεις. Ψάχνεις. Είμαι ο Ταμπάκης.